Γιατί, Μανούλα? Αυτό είναι το πιο ευτυχισμένο τέλος. Κι αν το τέλος μας θα ήταν άλλο, δεν το βλέπεις? Κάθε μέρα κάτι χαλάει. Μια ο φούρνος, μια το μπάνιο, μια ο κήπος. Κάθε μέρα κάτι χαλάει. Κάθε μέρα κάτι χαλάει μέσα μου. Νιώθω πως δεν είμαι κανείς. Δεν έχω τίποτα. Δεν έχω τίποτα. Μονάχα εσένα. Και εσύ δεν έχεις τίποτα. Μόνο εμένα. Δεν το βλέπεις? Δεν έχει άλλη διαδρομή. Τι θα γίνεις όταν πεθάνω? Τι θα γίνεις? Θα πάω στη Νέα Υόρκη. Θα ξεκινήσω την καριέρα μου. Θα πουλήσω το σπίτι και θα πάω στη Νέα Υόρκη. Να γίνω αυτή που είμαι, χωρίς καμία άλλη υποχρέωση. Μόνο να γίνω χορεύτρια. Να γίνω στάρ. Αυτό περιμένω 25 χρόνια, μαμά. Να γίνω στάρ. Τη μέρα που θα ξυπνήσω και θα δω πως έχεις πεθάνει στο διπλανό κρεβάτι. Να σε σκεπάσω με το σεντόνι και να πιάσω τη ζωή μου ακριβώς από εκεί που την άφησα. Δεν υπάρχει ζωή που άφησες, Έιντι. Δεν γυρίζει πίσω, κοτοπουλάκι. Οι ζωές μας έχουν τελειώσει. Έχουν τελειώσει από τη στιγμή που μας άφησε ο πατέρας σου. Είναι κάποια πράγματα δεν φτιάχνουμε. Είναι αυτό που είναι. Θα μας βρούνε, Μανούλα. Θα μας ψάξουν. Δεν θα τελειώσουμε έτσι. Δεν θα τελειώσουμε έτσι. Θα είναι απλώς μια ιστορία για να θυμόμαστε. Κανείς δεν θα μας ψάξει, κοτοπουλάκι. Πόσο καιρό έχει να έρθει κάποιος? Μανούλα, δεν θα τον θάψουν. Η Εκκλησία αρνήθηκε να του κάνει τελετή επειδή δεν παντρεύτηκε καθολική. Θα τον βάλουν στο χώμα απλά,
χωρίς σταυρούς, Μανούλα. Χωρίς λόγια. Τίποτα. Ούτε εμάς θα μας τάψουν. Γιατί μας σκότωσες. Δεν θα χρειαστεί. Όταν μας βρουν δεν θα υπάρχει τίποτα. Θα μας βρουν. Θα μας βρουν. Θα βρωμάμε. Θα μας βρουν οι γάτες πριν τη μυρωδιά. Να είχα γίνει παιδί θαύμα. Είσαι παιδί θαύμα. Να με άφηνε ο μπαμπάς να γίνω. Τότε θα έχεις μια ευτυχισμένη ζωή. Θα ήταν αλλιώς. Όλα. Γελαστή. Αυτό το σπίτι θα ήταν κόσμημα. Ήρεμη. Θα είχαμε υπηρέτες να μας φροντίζουν, Δεν θα είχαμε ανάγκη κανέναν. να μας έχουν καθαρά σεντόνια, Θα μας ζήλευαν. όμορφο κήπο, Θα παρακαλούσαν να μας επισκεφτούν. ζεστό φαγητό Θα ερχότανε συνέχεια η Τζάκη με τα παιδιά. και καθαρές κουρτίνες. Θα παίζανε στο κήπο. Θα ήμασταν οι μύθοι του Κραϊκάτη. Κι εγώ θα τραγουδούσα στο Κέννεντι τα τραγούδια. Θα μας ζήλευαν ως και στη Νέα Υόρκη. Παρέα με τον Κούρτ. Και τότε δεν θα είχα καμία ανάγκη τη Νέα Υόρκη. Σβήσα το